Τώρα που πλησίασε όμως δεν μπορεί να ξαναρίξει που τα βλέπω από πιο κοντά. Όχι. Ωραία. Δεν πειράζει. Ναι. Όχι, δεν πειράζει. Ναι, μπορείτε. Μπορούμε, ναι. Ναι, μπορείτε. Τώρα που τα παρατηρείτε, Τώρα που με μισάμε. λεπτομέρεια, 20. δείξτε ένα ρόλο. Μπράβο, χάλασε το 20 σου για να δεις τι είναι. Όλοι ξέρουν ότι η πόλη μας είναι καταραμένη. Γιατί είναι καταραμένη. Φίλοι. Πύργος του Βος, του μάγου. Πιανού. Του Βος. Ξέρουμε για το Βος. Ο Βος. Είναι αυτός που Βος. είχε το χωριό Όχι, πριν. Όχι το χωριό, όλη αυτή την περιοχή. Έχει την φτιάξει Που αυτό. έφτιαξε την περιοχή. Και λέω εγώ και ήταν και μέσα στον Πανδοχέα. Μάλλον ναι. Και ήταν και μέσα στον Πανδοχέα, φυσικά. Μάλλον ναι. Συμφωνώ. Ο δήμαρχος της πόλης έχει το κλειδί. Το έχει. Θα θέλαμε πάρα πολύ εγώ και η σύντροφή μου να μπούμε μέσα στον πύργο. Αυτό θα ήθελα κι εγώ. Ο ερχομός σας εδώ είναι μια ευλογία. Πολύ εύκολο ήταν, ρε φίλε. Θα πεθανεί κάποιος εκεί μέσα.